Αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, χαίρετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το Θεό γιατί μας αξιώνει και σήμερα να είμαστε μαζί στην εκπομπή «Απαντήσεις μέσα από το Λόγο του Θεού». Είναι αυτή η εκπομπή μέσα από την οποία προσπαθούμε να σχολιάζουμε μέσα από το Λόγο του Θεού και μάλιστα μόνο μέσα από το Λόγο του Θεού κάθε ζήτημα ή θέμα το οποίο σας απασχολεί και μας στέλνετε με email στη διεύθυνση που τώρα αναγράφετε στις οθόνες σας. Θέλουμε μια φορά ακόμη να τονίσουμε, το έχουμε κάνει πολλές φορές αλλά θα συνεχίζουμε να το κάνουμε, ότι δεν διεκδικήσαμε ποτέ και δεν διεκδικούμε ποτέ την αυθεντία στην ερμηνεία των γραφών, αλλά πάντοτε θεωρούμε τον εαυτό μας ότι δεν είμαστε ούτε διδάσκαλοι ούτε καθηγητές αλλά μόνο μαθητές, όπου μαζί με σας μαθητεύουμε μέσα από το Λόγο του Θεού, με διδάσκαλό μας και καθηγητή μας, τον Ιησού Χριστό. Σήμερα θα αρχίσουμε με μια ερώτηση μιας αγαπητής φίλης μας, της Ασπασίας. Διαβάζω. Ξέρουμε ότι ο Θεός είναι δίκαιος, όμως βλέπουμε πολλές φορές ακόμη και μεταξύ των πιστών, κάποιοι να δοκιμάζονται πάρα πολύ στη ζωή τους, για να μην πω σε όλη τους τη ζωή, και κάποιοι άλλοι πολύ λιγότερο. Και αναρωτιέμαι γιατί συμβαίνει αυτό. Έχω ακούσει απαντήσεις όπως το επιτρέπει ο Θεός αυτό για να φτιάξει την καρδιά του πιστού ή ότι μέσα από τις δοκιμασίες θα δοξαστεί ο Θεός, αλλά δεν με καλύπτουν τέτοιου είδους απαντήσεις, δηλαδή οι υπόλοιποι που έχουν πιο εύκολες ζωές έχουν τόσο καλή και μαλακή καρδιά που δεν χρειάζεται να δοκιμαστούν, ενώ οι υπόλοιποι είναι σκληρόκαρδοι και παλιοχαρακτήρες, σε εισαγωγικά. Έτσι κι αλλιώς, και αυτοί που έχουν πιο βατές ζωές και αυτοί βλέπουν τις ενέργειες του Θεού χωρίς να περάσουν από τα 40 κύματα όπως λένε οι άνθρωποι. Ναι αγαπητή Ασπασία, είναι μια ερώτηση που πολλές φορές έχει προβληματίσει μπορεί και όλους τους χριστιανούς, αν όχι όλους, πάντως έτσι κι αλλιώς τη μεγάλη πλειοψηφία των χριστιανών, καθώς βλέπουμε στη ζωή μας πραγματικά να υπάρχουν άνθρωποι που να βασανίζονται, να ταλαιπωρούνται σε όλη τους τη ζωή πολλές φορές και η σκέψη μας πηγαίνει στη δικαιοσύνη του Θεού, στην αμφισβήτηση της δικαιοσύνης του Θεού. Παραδείγματος χάρη υπάρχουν άνθρωποι που γεννήθηκαν χωρίς γονείς και άλλοι που γεννήθηκαν με πάρα πολύ καλούς γονείς. Άλλοι που γεννήθηκαν μέσα σε ένα σπίτι χωρισμένων, που τσακώνονται. Τι φταίνουν τα παιδιά. Άλλοι που γεννιόνται άρρωστοι, παραπληγικοί, μη πληγικοί, παράλυτοι. Και άλλοι απολύτως υγιείς. Άλλοι ζουν λίγα χρόνια, άλλοι πολλά χρόνια. Άλλοι πολύ φτωχοί και άλλοι πλούσιοι. Ένα ερώτημα αυτό. Αυτό έχει σχέση με τη δικαιοσύνη του Θεού. Στην εκπομπή μας προσπαθούμε και αυτό θα κάνουμε και σήμερα μέσα από το Λόγο του Θεού και μόνο μέσα από το Λόγο του Θεού να κατανοήσουμε την ερμηνεία, το γιατί, τα γιατί που πολλές φορές απασχολούν τη ζωή μας. Παρόλο λοιπόν που μέσα σε αυτή την εκπομπή χρησιμοποιούμε μόνο το Λόγο του Θεού, εγώ αγαπητή Ασπασία και αγαπητοί φίλοι και φίλες θα σας πω μια προσωπική εμπειρία που είχα πάνω σε αυτό όταν και εγώ στην αρχή της πίστεως βασανιζόταν η ψυχή μου, βασανιζόμουν μέσα σε αυτή την ερώτηση καθώς έβλεπα αυτές τις μεγάλες διαφοροποιήσεις
που υπάρχουν μέσα στη ζωή των ανθρώπων και κάποιων ανθρώπων. Άλλος γεννιέται σε μια πόλη της Αφρικής μέσα σε μεγάλες ταλαιπωρίες, πείνες, δίψες και άλλος γεννιέται στην Ευρώπη, άλλος στην Αμερική. Μεγάλες διαφορές που δεν μπορούν να ερμηνευτούν όταν τις βάζεις μπροστά στη δικαιοσύνη του Θεού. Θυμάμαι λοιπόν πριν 26-27 χρόνια ήταν, θυμάμαι, όταν είχα και εγώ αυτή την απορία και δεν μπορούσα να την απαντήσω. Και θυμάμαι ένα βράδυ προσευχήθηκα. Και προσευχήθηκα και είπα, Θεέ μου, έχω ρωτήσει πάρα πολλούς ανθρώπους και οι απαντήσεις τους δεν με κάλυψαν. Όχι μόνο αυτές που αναφέρεις, αγαπητή Ασπασία, αλλά και άλλες πολλές άκουσα. Αλλά η ψυχή μου δεν αναπαυότανε σε αυτές τις απαντήσεις. Γι' αυτό πήγα στο Θεό και, και το συνιστώ. Όταν έχουμε ερωτήσεις που οι απαντήσεις που παίρνουμε από ανθρώπους δεν καλύπτουν την ψυχή μας, τότε έχουμε μια ωραία διέξοδο να πάμε στο Χριστό. Και μου είπε, Κύριε, σε παρακαλώ, εξήγησέ μου το, δεν το καταλαβαίνω. Και ιδίως αν βασανίζεται η ψυχή σου, τότε ο Θεός θα σου απαντήσει πιο εύκολα. Ίσως και πιο άμεσα. Ο τρόπος που μου απάντησε ο Θεός και θα σας το πω τώρα, έλυσε την ψυχή μου. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα λύσει και τη δική σας την ψυχή, γιατί ο Θεός εκείνο είναι ο μόνος που γνωρίζει την καρδιά και τους διαλογισμούς μας, αλλά και τις δυνατότητές μας και τις δυνάμεις μας. Γι' αυτό σε κάθε έναν άνθρωπο ο Θεός δίνει την πρέπουσα και την κατάλληλη απάντηση. Θυμάμαι λοιπόν σε αυτές τις ερωτήσεις πώς είναι δυνατόν κάποιος να πεθαίνει στα 20, στα 30, στα 40 και άλλος να πεθαίνει στα 90 και στα 100. Ο ένας να γεννιέται υγιέστατος και άλλος φιλάσθενος, αλλά ακόμη και άρρωστος. Και θυμάμαι εκείνο το βράδυ είχα μείνει στην προσευχή πολλές ώρες και έλεγα, Κύριε, φανέρωσέ μου, δείξε μου, σε παρακαλώ. Δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό. Δεν θέλω να πω, δεν θέλω να σκεφτώ και να εκφράσω τις σκέψεις μου ότι είσαι άδικος, ότι δεν βασιλεύεις στη ζωή αυτή η δικαιοσύνη σου. Δεν μπορώ να αμφισβητήσω ότι είσαι δίκαιος. Μη με αφήσεις να το αμφισβητήσω. Και προσευχόμουν. Και με φέρνει σε έκσταση ο Θεός. Και βρίσκομαι ανάμεσα σε δύο ανθρώπους, όπως κάθονται εκεί στους Ολυμπιακούς Αγώνες, οι νικητές. Που είναι ένας δεξιά, στο κέντρο και ένας αριστερά. Εγώ καθόμουν στο κέντρο. Δεν υπήρχε διαφορά ύψους εκεί που καθόμαστε και στεκόμαστε όρθιοι, θέλω να πω. Ήταν στο ίδιο ύψος και οι τρεις θέσεις. Και καθόμαστε προσοχή και κοιτάγαμε μπροστά μας. Ήξερα ότι ένας άνθρωπος υπήρχε δεξιά μου και άλλος αριστερά μου. Και καθώς κοιτάω το δεξιά μου, με μεγάλη προσοχή, γιατί έπρεπε να κοιτάμε μπροστά μας, κάνω έτσι και βλέπω ότι ήταν ένας πολύ κοντός άνθρωπος. Εγώ είμαι γύρω στο 1,72, αυτός πρέπει να ήταν γύρω στο 1,40-1,50. Τον είδα και σκέφτηκα και είπα, πόσο κοντός άνθρωπος είναι αυτός. Το ξανακοιτάω, είπα, πολύ κοντός άνθρωπος είναι. Όπου τον καημένο, πολύ κοντός άνθρωπος είναι. Και μετά η προσοχή μου στρέφεται σε αυτόν που ήταν αριστερά μου. Κοιτάω. Ήταν ένας θεόρατος άνθρωπος. 2 μέτρα. Μπορεί και παραπάνω. Ήταν θηριώδης. Κοιτάω, πω, λέω. Αυτός είναι πάρα πολύ ψηλός άνθρωπος. Εγώ είμαι πολύ κοντός μπροστά του. Πάρα πολύ κοντός μπροστά του. Και κοίταγα πότε δεξιά, πότε αριστερά. Και έλεγα, πολύ ψηλός άνθρωπος είμαι εγώ γι' αυτόν. Αυτός είναι πολύ κοντός ο καημένος. Κοίταγα αριστερά, πολύ ψηλός είναι αυτός ο άνθρωπος. Εγώ είμαι πολύ κοντός γι' αυτόν. Και ενώ σκεφτόμουν και κοίταγα δεξιά και αριστερά, στο τέλος κοίταξα μπροστά με μεγαλύτερη προσοχή. Και εκεί που έπρεπε να κοιτάζω. Και καθώς κοίταξε μεγάλη προσοχή μπροστά μου, βλέπω μπροστά μου αρκετά μακριά ένα βράχο
τεράστιο. Το κοιτάω, κοιτάω πάνω, πάνω. Δεν είχε τέλος. Κοιτάω δεξιά, δεν είχε τέλος. Κοιτάω αριστερά, δεν είχε τέλος ο βράχος. Κοιτάω κάτω, δεν είχε τέλος. Και είπα, πω, τι βράχος είναι αυτός. Και ύστερα πάλι, χωρίς να το καταλάβω, κοιτάω δεξιά και αριστερά, στο κοντό και στο ψηλό. Και ακούω τη φωνή του Κυρίου. Είδες πόσο μικρές είναι οι διαφορές μεταξύ των ανθρώπων. Και εκεί ήρθα στον εαυτό μου. Και χάρηκα. Και είπα, όταν συγκρίνουμε τις διαφορές των ανθρώπων μεταξύ τους, μας φαίνονται πάρα πολύ μεγάλες. Αλλά όταν συγκρίνουμε πόσα χρόνια, παραδείγματος χάρη, ζει αυτός με 30 που πεθαίνει και ο άλλος με 90, 100 που πεθαίνει και λέμε διαφορά 60 χρονών, πολύ μεγάλη. Αλλά όταν τη συγκρίνουμε με την αιωνιότητα, είναι ασήμαντη. Και όλες οι διαφορές, όταν τις συγκρίνουμε με την αγάπη του Θεού, με τη δόξα του Θεού, με την ύπαρξη του Θεού, ιδίως με την αιώνια ζωή, τότε πραγματικά αυτές οι διαφορές είναι ασήμαντες. Εκείνη τη βραδιά θυμάμαι ότι ελευθερώθηκα και από τότε πάνω σε αυτό το θέμα είμαι ελεύθερος, παρόλο όμως που εκείνο που με ενδιέφερε πάντοτε, όπως και την εκπομπή μας, είναι αυτά να τα βρούμε μέσα από το Λόγο του Θεού. Γιατί ο Λόγος του Θεού είναι τελικά αυτός που θα μας δώσει βέβαιες και ασφαλείς απαντήσεις σε όλα τα ερωτηματικά μας και όλα τα ερωτηματικά όλων των ανθρώπων. Το ερώτημα λοιπόν είναι τώρα, θα τολμούσα να πω, για τις δοκιμασίες που επιτρέπει ο Θεός στη ζωή. Είτε κάποιες στιγμές όπως του Ιώβ, είτε κάποιες στιγμές εννοώ κάποιο χρονικό διάστημα, είτε πιο μικροχρονικό διάστημα, του Ιώβ κράτησε περίπου ένα χρόνο, πιο μικροχρονικό διάστημα, είτε πολύ μεγαλύτερα χρονικά διαστήματα, είτε ακόμη πολλές φορές και σε ολόκληρη τη ζωή ενός ανθρώπου. Αυτές οι δοκιμασίες στον Ιώβ τις αναφέρει ο Λόγος του Θεού σαν τα σύννεφα που κρύβουν τον ήλιο, που κρύβουν το φως, που κρύβουν τη ζεστασιά του ήλιου. Και μάλιστα λέει ο Λόγος του Θεού, διαβάζω από τον Ιώβ το κεφάλαιο Λάμπτα Ζήτα και το εδάφιο 11. Το φως αυτού διασκορπίζει τα νέφη και τα νέφη περιφέρονται κύκλο υπό τας οδηγίας του Θεού, διανακάμνωσιν τα νέφη πάνω ότι προστάζει ο Θεός σε αυτά επί το πρόσωπον όλης της οικουμένης. Και εξηγεί, και κάμνει τα νέφη να έρχονται για τρεις λόγους. Πρώτον, δια την παιδείαν, δεύτερον, δια την γήν αυτού και τρίτον, δια το έλεος αυτού. Ακροάστητε τούτο Ιώβ, στάθητη και συλλογίστητη τα θαυμάσια του Θεού. Άρα λοιπόν οι δοκιμασίες μέσα από το Λόγο του Θεού έρχονται παρακυρίου για τρεις ουσιαστικούς λόγους. Πρώτον για την παιδεία, για την εκπαίδευση του ανθρώπου. Και μάλιστα μπορούμε να το δούμε παραδείγματος χάρη στην επιστολή προς Εβραίους στο 5ο κεφάλαιο που λέει περί παιδείας, και στο 7 εδάφιο και ιδιαίτερα της παιδείας του Ιησού Χριστού ο Λόγος του Θεού. Ώστις Ιησούς Χριστός εν τες ημέρες της αρχός αυτού, αφού μετακραυγής δυνατής και δακρύων προσέφερε δεήσεις και οικεσίες προς τον δυνάμενα να σώζει αυτό εκ του θανάτου και εισηκούσθη δια την ευλάβιαν αυτού, εδώ τώρα του 8 εδάφιο, και τι ον Υιός έμαθε την υπακοήν εφόσον έπαθε.
Λοιπόν, τώρα που η παιδεία, μας λέει ακόμη ο Λόγος του Θεού, δεν είναι πρόξενος χαράς, αλλά λύπης. Και ο Ιησούς σας Χριστός ακόμη, ο Υιός του Θεού του Ζώντος, έμαθε την υπακοή εξ όσων έπαθε, από αυτά που έπαθε στη ζωή. Και είναι απίστευτο. Ο αναμάρτητος, Υιός του Θεού, ο άνθρωπος Χριστός Ιησούς, χρειαζότανε να πάθει πολλά για να μάθει την υπακοή. Και αν αυτός ο αναμάρτητος χρειαζόταν να πάθει πολλά για να μάθει την υπακοή, πόσο μάλλον εμείς. Με αποτέλεσμα, ακόμη λέει ο Λόγος του Θεού ένα άλλο εδάφιο και θα ήθελα να το διαβάσουμε στους ψαλμούς. «Μακάριος ο άνθρωπος τον οποίον σοφρονίζεις, Κύριε, και δια του νόμου σου διδάσκεις αυτόν, δια να αναπαύεις αυτόν από τον ημερών της συμφοράς, έως ους καθεί λάκωσης το να σε δει». Άρα λοιπόν ο άνθρωπος πρέπει να πάθει για να μάθει. Για να μάθει το Λόγο του Θεού, το θέλημα του Θεού. Όμως υπάρχουν άνθρωποι που μαθαίνουν εύκολα και άνθρωποι που μαθαίνουν δύσκολα. Η διδασκαλία του Θεού έρχεται, όπως ξέρουμε, με δύο ή τρεις τρόπους. Πρώτος τρόπος είναι ο Λόγος του Θεού, η διδασκαλία. Μαθαίνει ο άνθρωπος και μπορεί ο άνθρωπος να μάθει. Και όταν είναι καλός μαθητής ο χριστιανός, τότε χαίρεται ο Θεός και αυξάνει σε αυτόν τη διδασκαλία του και, και τον συνετίζει και τον διδάσκει την οδόν την οποία πρέπει να περπατάει και τον συμβουλεύει και τον προστατεύει. Αν όμως ο μαθητής του Χριστού δεν είναι τόσο καλός μαθητής, τόσο επιμελής, σόφρον, αυτό φωνάζει ο Λόγος του Θεού, σοφρονίσθητη η Ιερουσαλήμ, δεν είναι επιμελής, δεν είναι σόφρον, δεν είναι προσεκτικός, δεν αγρυπνεί, δεν προσεύχεται, δεν είναι έτοιμος όταν έρχεται ο Κύριος να τον επισκεφθεί εκεί που πρέπει. Όταν θα έρθει ο Κύριος επί της γης, θα βρει την πίστη σας. Δεν είναι εκεί που τον περιμένει, γι' αυτό τι λέει ο Λόγος του Θεού. Επισκεπτόμουνα και δεν σε έβρισκα. Σε καλούσα και δεν ανταποκρινώσουνα. Υπάρχει λοιπόν ο καλός ο μαθητής που εύκολα μαθαίνει και δεν χρειάζεται μεγάλη παιδεία, ταλαιπωρία, πολλά να πάθει, αν και αυτός θα πάθει, αλλά εφόσον είναι επιμελής όπως ένας γονιός στα παιδιά του. Όταν το παιδί του είναι καλός μαθητής δεν το τιμωρεί, δεν το βάζει σε πειθαρχία, ίσα ίσα το βοηθάει και του λέει μπράβο, μπράβο παιδί μου, μπράβο, ξεκουράσου λίγο. Όταν όμως ο μαθητής είναι αμελής, τότε ο πατέρας έρχεται και λέει «Ει, κάτσε να διαβάσεις, θα σε βάλω τιμωρία, θα σε μαλώσω». Γι' αυτό και η προτροπή του Λόγου του Θεού για τους γονείς ποια είναι. Να μεγαλώνουν τα παιδιά τους εν παιδεία αλλά και νουθεσία Κυρίου. Και αν το παιδί με νουθεσία τακτοποιείται στην παρουσία του Θεού, τότε δεν χρειάζεται παιδεία. Ακόμη λέει ο Λόγος του Θεού στην επιστολή προς Εβραίους, μη λησμονήσετε την ουθεσία η οποία λαλεί προς εσάς ως προς τους Ιούς εν παιδεία και νουθεσία Κυρίου. Μη λησμονήσετε την ουθεσία που λέει προς εσάς «Ιέ μου, μη καταφρονείς την παιδεία του Κυρίου, μη δε αθυμείς ελεγχόμενος υπ' αυτού». Διότι ότι να αγαπά ο Θεός παιδεύει, εκπαιδεύει και μαστιγώνει πάντα ιών των οποίων περαδέχεται γιατί αντέχει. Εάν υπομένετε λοιπόν την παιδεία, τότε ο Θεός φέρεται προς εσάς ως προς Υιούς, διότι ποιος είναι ο Υιός εκείνος τον οποίον δεν εκπαιδεύει, δεν παιδεύει ο πατέρας του. Εάν όμως είσαστε χωρίς παιδεία και δεν την αποδέχεστε, αθυμείτε, την περιφρονείτε. Εάν όμως είστε λοιπόν χωρίς παιδεία της οποίας όλοι έγιναν μέτοχοι, τότε είσαστε όχι πραγματικά παιδιά Θεού αλλά νόθη.
Έπειτα τους μεν κατά σάρκας πατέρας ημών, ήχομεν παιδευτάς και σεβόμεθα αυτούς. Δεν θέλομεν υποταχθεί πολλό μάλλον εις τον πατέρα των πνευμάτων και ζήσει. Διότι εκείνη μεν προς ο λίγας ημέρας επέδευον ημάς, κατά την αρέσκεια αυτών, ουδέ προς το συμφέρον ημών, δια να μην γίνομεν μέτοχοι της αγιότητος αυτού. Και αυτό είναι το μεγάλο μυστικό. Ότι ο Θεός μας παιδεύει προς το συμφέρον μας για να γίνουμε μέτοχοι κοινωνοί της αγιότητος αυτού. Η παιδεία λοιπόν είναι κάτι απαραίτητο το οποίο κάνουν και οι φυσικοί άνθρωποι για να αυξήσουν τη γνώση των παιδιών τους, την προκοπή των παιδιών τους, την πρόοδο των παιδιών τους και ανάλογα με το αν πείθεται στην ουθεσία και στη διδασκαλία η παιδεία είναι ελαφρότερη αλλά όχι ανύπαρκτη και όταν δεν πείθονται τότε πολλές φορές η παιδεία είναι σκληρότερη και μερικές φορές άγρια. Θυμηθείτε παραδείγματος χάρη το λαό Ισραήλ όταν απομακρύνθηκε από το Λόγο του Θεού, δεν υποτασσόταν στην παιδεία του Θεού, στο Λόγο του Θεού, στην υπακοή του θελήματος του Θεού, αναγκάστηκε ο Θεός να τον εξορίσει, να τον εχμαλωτήσει και να τον απομακρύνει από την γη του Ισραήλ για 70 ολόκληρα χρόνια στη γη των Χαλδαίων, μέχρι να αποβάλουν κάθε ειδωλολατρεία, παράβαση, ανομία και αμαρτία. Και τότε τους επέστρεψε με βραχίωνα εξυπλωμένο και χείρα κρατέα. Μέσα από την τέλεια δυναμία τους, εχμάλωτη δούλη, σκλάβη, ο Θεός ήγηρε βασιλιά και αυτοκράτορα στον τόπο όπου ήσαν εχμάλωτοι τον κύρο, στον οποίον μίλησε και είπε «Βγάλε το λαό μου από τον τόπο της εχμαλωσίας τους και επέστρεψέ τον τώρα στην γη της επαγγελίας», γιατί μετενόησαν και επέστρεψαν στην υπακοή του Λόγου του Θεού. Αλλά και πάρα πολλά παραδείγματα μέσα από το Λόγο του Θεού μπορούμε να βρούμε παιδείας του Θεού, δηλαδή δοκιμασία προς παιδείαν, προς εκπαίδευση του Θεού στα παιδιά του και ιδιαίτερα στους δούλους του, από τους οποίους έχει απαιτήσεις, γιατί του είναι χρήσιμη για το έργο του. Αλλιώς καθαρίζει, φροντίζει ο ηλεκτρολόγος το δικό του κατσαβίδι με το οποίο εργάζεται, αλλιώς φροντίζει το δικό του πριόνι ο ξυλουργός με το οποίο εργάζεται και είναι η δουλειά του αυτή και με αυτό κάνει τη δουλειά του, ή το σκαλιστήρι την τσάπα ο Γεωργός και αλλιώς οποιοσδήποτε άλλος άνθρωπος έχει ένα πριόνι, ένα κατσαβίδι που και δεν ξέρει αλλά και δεν ενδιαφέρεται πάρα πολύ ώστε να είναι σε άριστη κατάσταση. Γι' αυτό και ο Θεός λέει ότι τους δούλους του τους εκπαιδεύει και μάλιστα αυτούς τους οποίους παραδέχεται τους μαστιγώνει. Γιατί θέλει να είμαστε όλοι αγιασμένοι, σκεύη, εύχριστα, αγιασμένα και ετοιμασμένα εις πανέργων αγαθών. Ποιος θα μας καταστήσει λοιπόν σκεύη εύχριστα, αγιασμένα και ετοιμασμένα εις πανέργων αγαθών για να εργαστούμε το έργο του, ποιος άλλος από τον Κύριό μας και τον Θεό μας. Όμως η δοκιμασία έρχεται, μας φανερώνει ο Λόγος του Θεού, και δια την γη αυτού, δια την καρποφορία. Πρέπει να οργώσει ο Θεός τη γη, ο γεωργός στη γη, να σκάψει τα πατημένα μέρη, να βγάλει τους βράχους και τις πέτρες και να καθαρίσει τη γη από τα αγκάθια και τα τριβόλια και ύστερα αφού μαλακώσει το χώμα να το στρώσει και τότε θα σπείρει. Εάν δεν έχει προηγηθεί το όργωμα, το σκάψιμο, ο καθαρισμός, το ίσιωμα, η εξομάλυνση της γης, σπορά δεν υπάρχει. Και αν ο γεωργός είναι σοφός και συμπεριφέρεται κατά τέτοιο τρόπο στη γη, ώστε οργώνει, σκάβει, καθαρίζει, αερίζει, όπως έλεγε ο πατέρας μου που ήταν αγρότης, και ύστερα ισιώνει και μετά σπέρνει, πόσο μάλλον ο πατέρας μας ουράνιος, ο οποίος προκειμένου
ο άνθρωπος να γίνει έτοιμος για το έργο του Θεού και να έχει πολύ καρπό, τότε εργάζεται πολύ σκληρά με τη γη. Θυμηθείτε παραδείγματος χάρη τον Ιησούν τον Ναζωραίο, ο οποίος εν μορφή Θεού υπάρχων δεν ενόμισε αρπαγή να είναι ίσα με τον Θεό, αλλά αναγκάστηκε ο Θεός να γίνει άνθρωπος, ώστε αφού εκένωσε τον εαυτό του από τη δόξα του, δεν είναι εύκολο, και αφού έλαβε δούλου μορφή ο Κύριος, δεν είναι εύκολο, και αφού έγινε όμοιος με τους ανθρώπους ο Θεός, δεν είναι εύκολο, και αφού βρέθηκε κατά το σχήμα ως άνθρωπος, τότε ταπείνωσε τον εαυτό του και γενόμενος υπήκοος μέχρι θανάτου, θανάτου δε σταυρού. Και τότε και γι' αυτό το λόγο ο Θεός τον υπερήψωσε. Θα μπορούσε να τον υπερήψωσει, όχι βέβαια. Άρα λοιπόν δοκιμασίες έρχονται και για την καρποφορία του ανθρώπου. Εγώ έχω γνωρίσει 2-3 αδερφές στη ζωή μου που για χρόνια έτρωγαν ξύλο, ταλαιπωρούνταν μέσα στο σπίτι τους και το επέτρεπε ο Θεός, άγρια σκληρή ταλαιπωρία, μέχρι να φέρει τη σωτηρία του άντρα της και των παιδιών της. Άρα λοιπόν επιτρέπει ο Θεός, και μάλιστα ξαναδιαβάζω, και τιον Υιός έμαθε την υπακοή εφόσον έπαθε, και έτσι έγινε τέλειος και κατεστάθηκε αίτιος σωτηρίας αιωνίου εις πάντας τους πιστεύοντας, εις πάντας τους υπακούοντας εις αυτόν. Δηλαδή έγινε τέλειος και κατεστάθη αίτιος σωτηρίας εξ όσων έπαθε. Ποιος? Ο Ιησούς ο Ναζωραίος. Αλλά και ο Απόστολος Παύλος και ο Απόστολος Πέτρος πόσα έπαθε. Αν διαβάσουμε το Σταυρό, την ταλαιπωρία, τη ζωή του Παύλου, για τρομάξουμε. Νηστικός, ναυαγός, πεινασμένος, δαρμένος, ξυλοδαρμένος, με ραβδισμούς, με μαστιγώσεις. Και τι δεν έπαθε? Γιατί? Για την καρποφορία. Για να φέρει πολύ καρπό και ο καρπός του να μένει εις δόξαν Θεού Πατρός. Και άλλα πάρα πολλά θα μπορούσαμε να πούμε, αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, αλλά να συνεχίσουμε στο τρίτο που είναι το έλεος αυτού. Δια το έλεος αυτού. Και να διαβάσουμε έναν ωραίο ψαλμό που μου αρέσει πάρα πολύ. Ένα εδάφιο δηλαδή, είναι στον Κόπα Δέλτα, στο 94 ψαλμό και στο 12 εδάφιο, το ξαναδιαβάζω. Μακάριος ο άνθρωπος τον οποίον σοφρονίζεις και δια του νόμου σου διδάσκεις, για να τον αναπαύεις αυτόν από τον ημερών της συμφοράς. Άρα λοιπόν για να τον προλάβει από την ημέρα της συμφοράς το δοκιμάζει. Πολύ απλά θα σας πω πάλι μια πολύ μικρή μου εμπειρία. Ήμουνα με το, οδηγούσα το αυτοκίνητο και πήγαινα σε μια εκκλησία της επαρχίας μαζί με έναν αδερφό, και ενώ πηγαίναμε χαρούμενοι, ευλογημένοι, προσευχόμαστε, δοξάζαμε, ψέλναμε, σκάει το λάστιχο. Τι έγινε? Εκεί ενοχλήθηκα. Ο Θεός να με συγχωρέσει και με συγχώρεσε. Λέω, μα επιτρέπετε Κύριε, πηγαίνουμε στο έργο του Θεού, να σκάσει το λάστιχο, και αν καθόμαστε τώρα, και μάλιστα έβρεχε, και αν καθόμαστε τώρα να αλλάζουμε τη βροχή. Ίσως σας φαίνεται ανόητο, αλλά έτσι σκέφτηκα εγώ. Καθίσαμε, αλλάξαμε το λάστιχο, μπήκαμε μέσα και φύγαμε, όχι πια χαρούμενοι. Και λίγο πιο κάτω βλέπουμε ένα τρομακτικό δυστύχημα που είχε λάβει η χώρα. Μια μεγάλη καραμπόλα, με θύματα ανθρώπινα. Και είπα, Κύριε, και ο άνθρωπο, τι καλός που είσαι. Μας φύλαξες. Δεν μπορούσες να μας σταματήσεις με άλλο τρόπο παρά μόνο να μας σκάσει το λάστιχο. Ταλαιπωρηθήκαμε, δοκιμαστήκαμε. Μικρή δοκιμασία. Αλλά μπορεί να είναι και μεγαλύτερη. Θυμηθείτε τη δοκιμασία του Ιώβ. Που ο Θεός ήθελε να αναβαθμίσει τη σχέση του με τον Ιώβ, γιατί ο Ιώβ ήταν ένα δίκαιος άνθρωπος, πραγματικά ευάρεστος εις τον Θεό. Και ο Θεός τον παρέδωσε στον διάβολο να τον ταλαιπωρήσει. Γιατί? Γιατί ενώ μέχρι τότε τον άκουγε με τα αυτιά του, ο Θεός ήθελε να τον φέρει τόσο κοντά του, ώστε να τον βλέπει με τα μάτια του.
Άρα και για το έλεος, για να σε φυλάξει, επειδή σε αγαπάει, επειδή αγαπάει κάποιον, μπορεί να επιτρέψει ο Θεός μια δοκιμασία και μάλιστα πολύ μεγάλη δοκιμασία, προκειμένου να γλιτώσεις από την απώλεια, από την αιώνια κόλαση. Και όσο μεγαλύτερος είναι ο κίνδυνος που διατρέχει ο άνθρωπος, τόσο μεγαλύτερη είναι και η δοκιμασία που επιτρέπει ο Θεός για να φυλάξει την ψυχή του. Παράδειγμα, ποιος? Ο Απόστολος Παύλος, στον οποίο ο Θεός έστειλε άγγελο Σατάν να τον ραπίζει. Τι είναι αυτό, Κύριε? Και δεν ξέρουμε και τι είναι αυτή η τόσο μεγάλη δοκιμασία. Δεν κράτησε ένα χρόνο, όλη του τη ζωή από ένα σημείο και έπειτα. Και προσευχήθηκε ο Παύλος, ο Απόστολος Παύλος, τον οποίο ο Θεός είχε δώσει τόσο ωραία χαρίσματα και θεραπείας, μία φορά και ο Θεός δεν του απάντησε. Δεύτερη φορά και ο Θεός δεν του απάντησε. Τρίτη φορά και ο Θεός πάλι δεν του απάντησε. Αλλά την τρίτη φορά του είπε αυτό το υπέροχο: αρκείσαι η χάρις μου. Για να σου φυλάξω να μην υπερηφανευθείς για την υπερβολή των αποκαλύψεών μου. Χρειάζεται να σε ραπίζει και να σε βασανίζει άγγελος Σατάν. Απίστευτο. Και αν ο Θεός το έκαμε στον Παύλο, κατά το λόγο του Θεού, μαστιγώνει τον ιόν τον οποίον παραδέχεται, πόσο μάλλον σε άλλους ανθρώπους. Άλλα παραδείγματα. Ο πλούσιος νέος, ο οποίος είχε επιθυμία να εισέλθει στη Βασιλεία των Ουρανών, αλλά όταν ο Κύριος του είπε πήγαινε και πούλησε όλα τα υπάρχοντά σου και τότε θα εισέλθεις στη Βασιλεία των Ουρανών, θα σου δώσω θησαυρό στη Βασιλεία των Ουρανών, μοίρασε τα στοχούς και ακολούθησέ με, λυπούμενος έφυγε. Δεν μας λέει η Γραφή τι έκανε ο Θεός για αυτόν, αλλά αν πραγματικά, που έτσι είναι, τον αγαπάει ο Χριστός, κάτι θα έκανε. Θα προσπάθησε πρώτα να τον διδάξει, γιατί ο Θεός λαλεί, λέει ο Λόγος του Θεού, άπαξ και δεις, αλλά ο άνθρωπος δεν ακούει. Γι' αυτό τι αναγκάζεται ο Θεός? Να το διαβάσουμε και αυτό από τον Ιώβ. Διότι ο Θεός λαλεί άπαξ και δεις, αλλά ο άνθρωπος δεν προσέχει. Μιλάει εν ενυπνίω, εν οράση νυχτερινή, όταν βαθύς ύπνος πέφτει στους ανθρώπους, όταν υπνώτουσε επί της κλίνης, τότε ανοίγει τα ότα των ανθρώπων, επισφραγίζει την προσευτά αυτούς νουθεσίαν, για να αποτρέψει τον άνθρωπο από τον πράξεων αυτού, γιατί τον αγαπάει, και να εκβάλει την υπερηφάνεια από τον άνθρωπο, γιατί τον αγαπάει και κινδυνεύει η ψυχή του. Με αυτόν τον τρόπο προλαβαίνει, προσπαθεί να προλάβει ο Θεός την ψυχή του ανθρώπου από το λάκκο και τη ζωή του από ραμφαίας. Αλλά ο άνθρωπος δεν ακούει. Και έτσι τιμωρείται με πόνους επί της κλίνης. Και το πλήθος των οστέων αυτού με δυνατούς πόνους. Γιατί, Κύριε? Γι' αυτό. Για να προλάβει την απώλεια του ανθρώπου. Ώστε η ζωή αυτού αποστρέφεται των άρτων και η ψυχή αυτού των επιθυμητών φαγητών. Η σάρκα αυτού αναλύσκεται, ώστε δεν φαίνεται και τα οστά αυτού τα αφανεί εξέχουσιν. Η δε ψυχή αυτού πλησιάζει στον λάκκον και η ζωή αυτού εις φωνευτάς. Άρα λοιπόν ο Θεός για το έλεος αυτού επιτρέπει τρομακτικές δοκιμασίες, μήπως ο άνθρωπος μετανοήσει και επιστρέψει. Αυτά εν γέννη, μέσα από το Λόγο του Θεού, είναι οι απαντήσεις στα γιατί του ανθρώπου επάνω στις διαφοροποιήσεις σε κάθε άνθρωπο και στη ζωή του. Όμως δεν πρέπει να παραλείψουμε, αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, πριν κλείσουμε, ότι από εκεί και πέρα, όταν ο άνθρωπος φύγει από την παρουσία του Θεού, από τη χριστιανική ζωή, τότε πέφτει στα νύχια του διαβόλου. Όταν ο άνθρωπος δεν εξητήσει το Θεό, απορρίψει το Θεό, αδιαφορήσει στο Θεό, όταν φύγει από το φως, τότε θα έρθει το σκοτάδι. Και το σκοτάδι είναι βαρύ. Είναι δυστυχία. Είναι πόνος, είναι θλίψεις. Είναι παγωνιά.
Εκεί πια δεν ευθύνεται ο Θεός, αλλά η επιλογή του ανθρώπου. Ο Θεός αγαπάει τον άνθρωπο και τον φωνάζει. Δια του Ιησού Χριστού έλθετε προς με, πάντες οικοποιώντες και επιφορτισμένοι, και εγώ θα σας αναπαύσω. Και μάθετε απ' εμού ότι είμαι πράος και ταπεινός στην καρδία, και θα δώσω ανάπαυση στην ψυχή σας. Αλλά ο άνθρωπος δεν ακούει. Τότε φεύγει από το φως, φεύγει από την ασφάλεια, φεύγει από την αγάπη, φεύγει από την αλήθεια και μπλέκει μέσα στο σκοτάδι, μέσα στο μίσος, μέσα στην παγωνιά, στο φόβο, στη δυστυχία και στην κόλαση. Και έτσι οι άνθρωποι ζουν την κόλαση εδώ, από εδώ στη γη, εφόσον έχουν απορρίψει τον Χριστό. Αλλά αυτό δεν είναι δοκιμασία, αυτό είναι αποτέλεσμα της επιλογής του ανθρώπου που επέλεξε την αμαρτία, την παράβαση, την ανομία και επέλεξε να είναι μακριά από το Θεό. Βλέπετε ότι η φως, η σκοτάδι. Δεν υπάρχει μέση οδός. Δεν θα πιστεύω στο Θεό, αλλά δεν θα θέλω και το διάβολο. Δεν υπάρχει αυτό. Όταν το φως χαθεί, όταν ο άνθρωπος φύγει από το φως, θα έρθει το σκοτάδι. Όταν ο άνθρωπος φύγει από την αγάπη του Θεού, θα έρθει η κακία του διαβόλου. Δεν γίνεται αλλιώς. Δεν μπορεί να δουλεύεις δύο κυρίως. Ή τον έναν θα αγαπήσεις, συγγνώμη, θα μισήσεις, και τον άλλον θα αγαπήσεις, και ο ένας είναι ο Χριστός. Αν τον μισήσεις θα αγαπήσεις τον διάβολο. Ή τον έναν θα αγαπήσεις, τον Χριστό, και τον άλλον θα περιφρονήσεις τον διάβολο. Δεν μπορεί ο άνθρωπος να περπατάει σε δύο δρόμους, σε δύο φρονήματα. Ή με τον Θεό ή με τον Μαμονά. Ελπίζω, αγαπητή Ασπασία, ο Λόγος του Θεού να σου έδωσε απαντήσεις στα ερωτήματα της ψυχής σου, αλλά θέλω να επαναλάβω, και αν η ψυχή σου δεν έλαβε τη ζεστασιά της απάντησης του Θεού μέσα από την εκπομπή μας, πήγαινε προσευχή σου, ζήτησε από τον Χριστό με επιμέλεια και ο Θεός θα δώσει ανάπαυση στην ψυχή σου. Εδώ, αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, η εκπομπή μας τελείωσε, η ώρα μας πέρασε. Σας θυμίζω ότι ακούσατε την εκπομπή «Απαντήσεις μέσα από το Λόγο του Θεού», την εκπομπή που με τη χάρη του Χριστού σχολιάζουμε μέσα από το Λόγο του Θεού, και μόνο μέσα από το Λόγο του Θεού. Ό,τι ζήτημα ή ερώτημα σας απασχολεί και μας στέλνετε με email στη διεύθυνση που τώρα αναγράφετε στις οθόνες σας. Μέχρι την επόμενη εκπομπή, σας ευχόμαστε κάθε ευλογία πνευματική στα υπουράνια, δια του Ιησού Χριστού του Κυρίου ημών. Ο Θεός μαζί σας. Αμήν.